Από εδώ δεν θα ξαναπεράσεις. Θα σου στήσω καρτέρι. Και τι θα το κάνεις? Δεν σε νοιάζει εσένα. Δικηγόρο δεν χρειάζομαι. Αλλά είσαι σε ιστερία όμως, πρέπει να ηρεμήσεις. Ρε είσαι κύριος εσύ. Είσαι Έλληνας εσύ. Φτώσου. Πρέπει να ηρεμήσεις. Φτώσου. Με ματιάζεις? Ναι. Τι είπα να μαγείσεις? Φτώσου. Είναι συμπεριφορά αυτή? Εσένα είναι η συμπεριφορά. Εγώ σου μιλάω ήρεμα. Έχεις τον άνθρωπο 2 ώρες και τον βασανίζεις. Γιατί μου πήρε τα κεφαλάρια. Τα κεφαλάρια που ήτανε? Εκεί ήτανε. Πεταμένα? Εκεί δεν είναι πεταμένα, τα πάρει ο Δήμος. Ποιος τα πέταξε εκεί? Ο κύριος Μανώλης τα βάλε χθες. το Ποιανού βράδυ. είναι? Δικά μου και τα πήρε ο κύριος Μανώλης. Και τα του είπες να βάλε πάει να τα πετάξει στο πεζοδρόμιο, αυτό απαγορεύεται. Δεν του είπα στο πεζοδρόμιο. Πού του του λέω, θα είπες? τα Όπου πάρει, βρεις. τα πάρει ο Δήμος. Αφήστε τον κύριο να φύγει τώρα. Εσείς τι είσαστε δικηγορός. Πρέπει Να μου φέρει τα κεφαλάρια για να Αυτό που φύγει. κάνετε είναι παράνομο. Να μου φέρει τα κεφαλάρια και για να φύγει. Δεν έχει τα κεφαλάρια ο άνθρωπος. Δεν έχει που το ξέρεις εσύ. Εσύ είσαι δικηγόρος. Άντε τώρα στον άνθρωπο να φύγει. Δικηγόρος είσαι κυρία μου. Άντε τώρα που Βρε άντε πνίξου. Άντε πνίξου. Κυράτσα. Κυρία Κατίνα. Φέρε τα κεφαλάρια για να φύγεις. Και μην τα ξαναπλησιάσεις. Ευτυχώς. Εδώ δεν ξαναπεράσεις. Ευτυχώς που σε έχω πάρει βίντεο όλη την ώρα που βρίζεις όλο τον κόσμο. Πάρε με και βίντεο, πάρε με και ταινία, πάρε με και ό,τι θέλεις. Δεν είναι συμπεριφορά αυτή όμως. Συμπεριφορά είναι δική σου. Φτώσου ρε, είσαι κύριος εσύ. Είσαι Έλληνας εσύ. Έχεις βγάλει αφρού στο στόμα, το καταλαβαίνεις? Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Να μην τραυματίσει η κυρία και με Κατέβασε τα κεφαλάρια. Κατέβασε και κεφαλάρια και